Εντείνονται και διευρύνονται οι δράσεις για καταπολέμηση του λεοντόψαρου στις Κυπριακές θάλασσες. Μία τέτοια δράση υλοποιήθηκε στο ναυάγιο του Ζινοβία σε συνεργασία της ιδιοκτήτριας εταιρείας AAK Larnaca Napa Sea Cruises και του ευρωπαϊκού προγράμματος Rely on Medlife. Αφαιρέθηκαν λεοντόψαρα σε μεγάλους αριθμούς από δίτες και στη συνέχεια, αφού πέρασαν από τα κάρβουνα και τα τηγάνια του καταδυτικού σκάφους, κατέληξαν στο στομάχι των συμμετεχόντων στην εκδήλωση. Πάνω από 800 ξενικά θαλάσσια είδη έχουν κατακλείσει τη Μεσόγειο, με την Κύπρο να μην αποτελεί εξαίρεση. Ένα από τα πλέον επικίνδυνα για την επεκτατική του συμπεριφορά είναι το λιοντόψαρο. Κύπρος βρίσκεται σε στρατηγική τοποθεσία στη Μεσόγειο και μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως μια τοποθεσία στην οποία θα μπορούμε να μελετήσουμε τα ξενικά είδη που εισέρχονται μέσα από το Σουέζ, τα λεσεψιανά είδη δηλαδή, και να κατανοήσουμε τις επιπτώσεις τους και να κατανοήσουμε κατά πόσο κάποια διαχείρισή τους είναι πιθανή και είναι οικονομικά είναι πλεονεκτική, δηλαδή είναι βέλτιστο να κάνουμε κάτι παρά να τα αφήσουμε στο οικοσύστημα. 24 δίτες με τον εξοπλισμό τους αναχώρησαν από την αποβάθρα της Μαρίνας Λάρνακας με το σκάφος Queen Zenobia με στόχο να αλλιεύσουν όσο το δυνατόν περισσότερα λιοντόψαρα. Η ιδιοκτήτρια εταιρεία του ναυαγίου, έχοντας ως κύριο μέλημα την ασφάλεια των δυτών, συνεργάζεται με ερευνητικούς και κρατικούς φορείς της Κύπρου για την καταγραφή και την απομάκρυνσή του. Έχω αθήμα καλά 1520 καταδύσεις στο Ζινοβία, μόνο στο Ζινοβία. Το Lion Fish που είναι το θέμα μας σήμερα, πριν 5 χρόνια ένας φίλος έκανε μου χάρτη που είχε έναν στον Πορταρά να το φωτογραφίσω. Τώρα θέλω να κάνω του χάρτη εγώ που δεν έχει lion fishes. Χιλιάδες αιώνες σαν οι τόποι. We've been taking part in some of the rat expeditions around locally in Proteras as well. And basically there's just it's beginning to become a problem. You see more and more lionfish all the time, the numbers are multiplying. It's getting to a point now where some dive sites we can't dive them properly because it's dangerous for our customers. Σύμφωνα με τη δόκτωρα Νίκη Χαρτόσια, σύντομα θα δημιουργηθεί και μία ηλεκτρονική εφαρμογή στην οποία η καταγραφή των λιοντόψαρων θα είναι εφικτή και από τους πολίτες. Είμαι από το Πανεπιστήμιο Κύπρου, Τμήμα Βιολογικών Επιστημών, όπου είναι ο συντονιστής ουσιαστικά του έργου και του Rely on Meds. Και όλοι μαζί σήμερα προσπαθούμε να, μέσα στο πλαίσιο του συγκεκριμένου έργου, στόχος μας είναι να μειώσουμε όσο μπορούμε τις αυθονίες του λιοντόψαρου. Θα μπορούσαμε να το εκμεταλλευτούμε και διαφορετικά το λιοντόψαρο, εκτός από το να το τρώμε, που πρέπει να σας πω είναι πάρα πολύ νόστιμο και αρκετά είναι υψηλή περιεκτικότητα σε ωμέγα 3 κτλ. Μπορούμε να φτιάξουμε και σκουλαρίκια. Αν προσέξουμε στον καθαρισμό του ψαριού και αφαιρέσουμε τα αγκάθια που περιέχουν το δηλητήριο, θα έχουμε στο τραπέζι μας έναν γευστικότατο μεζέ. Για του λόγου του αληθές, πάνω στο σκάφος Queen Zenobia, όλοι όσοι συμμετείχαν στην εκστρατεία καταπολέμησής του είχαν την ευκαιρία να γευτούν τον νοστιμότατο λιοντόψαρο και στη σχάρα αλλά και τη γανιτό. Για τη δράση μάλιστα κυκλοφόρησε και αφίσα με σύνθημα «Το λιοντόψαρο καταζητείτε, είτε αλλιευμένο είτε τηγανισμένο».